βάζει μαλάκα, μπροστά του παρακάτω, δεν φαίνεται. Αποχαιρετισμός μαθητών της Σίγμα Ταυτάξης. Κύριε Διευθυντά, αγαπητοί μας δάσκαλοι και συμμαθητές του 3ου Δημοτικού Σχολείου Αμαλάδας, τα παιδιά της 6ης τάξης ετοίμασαν αυτό το αποχαιρετιστήριο προς όλους εσάς. Πέρασαν 6 ολόκληρα χρόνια από τότε που περάσαμε το κατόφλι αυτού του σχολείου. Οι δάσκαλοι μας υποδέχτηκαν με μια ζεστή αγκαλιά, ο Σύλλογος Γονέων με ένα όμορφο δώρο για καλωσόρισμα και οι μεγαλύτεροι συμμαθητές μας σαν τα μικρά τους αδέρφια. Μέρα με τη μέρα μεγαλώναμε μέσα σε αυτές τις αίθουσες. Τρέχαμε στους διαδρόμους και παίζαμε εξέγνεστα στο προαύλιο του σχολείου. Ήταν το δεύτερο σπίτι μας. Σε λίγο θα πρέπει να το αποχωριστούμε, αλλά ποτέ δεν θα το ξεχάσουμε. Σαν τα μικρά πουλιά που προκευτερουγίζουν για να φύγουν από τη φωλιά τους, έτσι και εμείς θα ανοίξουμε τις φτερούγες μας στον ορίζοντα και ίσως χωριστούν οι δρόμοι μας. Γι' αυτό θέλουμε εδώ, μπροστά σε όλους εσάς, να δώσουμε μια υπόσχεση παντοτινής φιλίας και αδελφικής αγάπης μεταξύ μας. Από τους μικρότερους συμμαθητές μας ζητάμε μόνο μια χάρη, να αγωνιστούν με όλες τους τις δυνάμεις και να εκπροσωπήσουν επάξια το σχολείο μας σε όλες τις δραστηριότητες, σχολικούς διαγωνισμούς, αθλητικούς αγώνες και άλλα. Θα είναι χαρά και καμάρι για εμάς να ακούμε ότι το 3ο Δημοτικό Σχολείο διακρίνεται και οι μαθητές του βραβεύονται. Για το τέλος αφήσαμε ένα μεγάλο θερμό ευχαριστώ βγαλμένο μέσα από τις καρδιές μας για τους καλούς μας δασκάλους. Μα κι αυτό είναι λίγο. Τους ευχαριστούμε για την υπομονή που είχαν μαζί μας. Τους ευχαριστούμε για τις γνώσεις που μας έδωσαν. Τους ζητάμε συγγνώμη αν με την παιδική μας αφέλεια τους στενοχωρήσαμε και τους κουράσαμε. Τους υποσχόμαστε πως τα φώτα που μας έδωσαν και το είδος που μας δίδαξαν θα μας οδηγούν σε όλη μας τη ζωή. Εμείς θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να νιώθουν περήφανοι που μας είχαν μαθητές. Σας ευχαριστούμε. Απονομή αναμνηστικών στους μαθητές της 6ης τάξης από τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου μας. Αλέξανδρος. Λοιπόν, ένα παιδάκι ξέχασα. Διαβάζω τα ονόματα του γιατί κάτι είναι μυστικό. Λοιπόν, Αλή Άλεξ. Αναστόπλος Θεμιστοκλής.
Αντωνακοπούλου Αφροδίτη. Αρβανίτη Παναγιώτα. Βασιλακόπουλος Δημήτριος. Λαγούλη Παναγιώτα. Το πρωτάκι είναι μεγαλύτερο. Γιαννακόπουλος Σωτήρης. Τι πέτει θα ρίξουμε αυτό. Θα τραβήξουμε όλα. Γιαννοπούλου Ιωάννα. Όλα τα τραβάς. Δημητροπούλου Τι να κάνω. Σοφία. Βίντεο. Ναι. Τι κάνετε. Θα μας το γράψεις. Θα περιμένω και το δικό σου κούντος. Εγώ τη φωτογραφία το έχει χαλάσει η κάμερα μας. Ζωγάκης Βερσάριος. Έλα, νάτος. Καστανάς Αλέξανδρος Αστέριος. Λουκόπουλος Γεώργιος. Μαρκοπούλου Γεωργία.